Κουκουβάλα Reading. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα μάθουμε για τα χρώματα. Θα τα πούμε πρώτα στα ελληνικά και μετά in English. Ύστερα θα δούμε και μερικές εικόνες από πράγματα, φαγητά ή ζωάκια που έχουν το ίδιο χρώμα. Είστε έτοιμοι? Let's go! Κόκκινο, red. Κόκκινο, red. Το τριαντάφυλλο είναι κόκκινο. Το κεράσι είναι red. Το πυροσβεστικό είναι κόκκινο. Η ντομάτα είναι red. Πορτοκαλί, orange. Πορτοκαλί, orange. Η μπάλα του μπάσκετ είναι πορτοκαλί. Το καρότο είναι orange. Το ροδάκινο είναι πορτοκαλί. Το κολοκύθι είναι orange. Κίτρινο, yellow. Κίτρινο, yellow. Το βούτυρο είναι κίτρινο. Το τυρί είναι yellow. Το λεμόνι είναι κίτρινο. Ο ήλιος είναι yellow. Πράσινο, green. Πράσινο, green. Ο βάτραχος είναι πράσινος. Το μπρόκολο είναι green. Το μήλο είναι πράσινο. Το γρασίδι είναι green. Μπλε, blue. Μπλε, blue. Το παντελόνι τζιν είναι μπλε. Η φάλαινα είναι blue. Τα βατόμουρα είναι μπλε. Η πεταλούδα είναι blue. Μοβ, purple. Μοβ, purple. Το χταπόδι είναι μοβ. Το δαμάσκινο είναι purple. Τα λουλούδια είναι μοβ. Το σταφύλι είναι purple. Ροζ, pink. Ροζ, pink. Η γλώσσα είναι ροζ. Το καπέλο είναι pink. Η γόμα είναι ροζ. Το γουρούνι είναι pink. Καφέ, brown. Καφέ, brown. Το βιόλι είναι καφέ. Το ξύλο είναι brown. Η σοκολάτα είναι καφέ. Το άλογο είναι brown. Μαύρο, black. Μαύρο, black. Η ρόδα είναι μαύρη. Το φασόλι είναι black. Η νυχτερίδα είναι μαύρη. Η γάτα είναι black. Άσπρο, white. Άσπρο, white. Το γάλα είναι άσπρο. Το χαρτί είναι white. Το πρόβατο είναι άσπρο. Το χιόνι είναι white. Γκρι, grey. Γκρι, grey. Ο ελέφαντας είναι γκρι. Το μανταρίνι είναι grey. Το ποντίκι είναι γκρι. Οι πέτρες είναι grey. Ελάτε να πούμε τα χρώματα από την αρχή. Κόκκινο, red. Πορτοκαλί, orange. Κίτρινο, yellow. Πράσινο, green. Μπλε,
blue, mauve, purple, rose, pink, καφέ, brown, μαύρο, black, άσπρο, white, γκρι, grey. Μπράβο παιδιά, τα καταφέρατε! Τώρα ξέρετε πώς να πείτε τα χρώματα στα ελληνικά and in English. You did a great job. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε κλικ στο like. Για περισσότερα βιντεάκια όπως αυτό, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας για να τα απολαύσετε όλα.